Μα την πίστη μου συνέβη. Καλημέρα σε όλους. Πολύ ηρεμία έχουμε σήμερα. Γεια σας, κορόιδα! Τριφτάρο, Όχι στην πόλη μου, ξέχνα το. Γυρίστε πίσω, αλήτες εισαγωγής. μην τους αποπέρνεις, ερήφη. Κι εγώ ήμουν κάποτε εισαγωγής. Πώς? Αποκλείεται. Κι όμως συνέβη. Όλα άρχισαν όταν μια μέρα... Γεια σου φιλαράκο, μάλλον χρειάζεσαι κάποιον να σε ρημουλκίσει. Ναι, αλλά πηγαίνω πολύ μακριά. Θα το δούμε. Δεν υπάρχει μέρος που να είναι μακρινό για τον Μπάρμπα. Πρέπει να αλλάξω το σλόγγαν μου. Λοιπόν, φτάσαμε. Δόμο αριγκάτο, κύριε Μπαμπουρά. Το ήτασε μάστε φιλαράκο. Wow. Τι στο καλό. Γεια σας κορίτσια. Κοσούταρα. Τρίφτο, τεσόμουνα. Πώς το πες? Σε προκαλεί να αγωνιστείτε τριφτάροντας. Τριφτάροντας! Θα αγωνιστούμε τα μεσάνυχτα. Πάντως φαίνονται φιλικοί. Μπαρμπασάν, αν θέλεις να νικήσεις, χρειάζεσαι μια τροποποίηση! Τροποποίηση! Δηλαδή... Καλός είσαι, αλλά μπορείς να τρέξεις. Αν μπορώ. Μπορώ. Κορμάνουα αυτοκίνητα, ας είναι ένας τίμιος αγώνας. Πρέπει να πάτε στην κορυφή του πύργου του Τόκιο. Ο πρώτος που θα πάρει τη σημαία θα γίνει ο βασιλιάς όλων των drifters. Και τι θα γίνει ο ηττημένος? Θα χάσει όλες τις τροποποιήσεις και θα γίνει απλό αμάξι. Μα τώρα έβαλα αυτά τα μαραφέτια. Έτοιμοι? Γύρνα πίσω εισαγόμενη σακαράκα. Προσέξτε! Κάντε στην άκρη! Σκάτα! Σκάτα! Γεια σου! Έξυπνο, αλλά δεν τελειώσαμε. Νίντζα, γιάρε! Όχι! Νίτσα! Ω, Νίτσα, πώς τους ξέφυγες? Τι με ρωτάς? Ήσουν κι εσύ εκεί, φίλε μου. Ο δράκος κεραυνός μ' ακούει! Τώρα θα τους κανονίσει ο δράκος κεραυνός! Επίθεση στροβελιζόμενου δράκου! Baba Bowie. Ναι! Όχι! Κοντεύει να φτάσει στον πύργο. Γρήγορα, ακολούθησέ με! Έρχομαι πίσω σου. Κοίταξέ με, τριφτάρω. Πρόσεχε. Όχι, τέλειωσε ο δρόμος. Δεν φρενάρω. Πίτα τότε! Μετεωρίτης του δράκου κεραυνού! Νίκη είναι δική μου. Εδώ είσαι λοιπόν. Από πού μας ήρθες εσύ? Απ' τα πουσί της ωραίας Ελένης. Δεν μπορείς να με νικήσεις.
νικήσεις. Κι όμως μπορώ. Δεν μπορείς. Μπορώ. Δεν μπορείς. Μπορώ. Νίκησα. Όχι! Είμαι χαμένος!